Γεια σας και χαρά σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Έχουμε χαθεί. Ε, Εγώ ανεβάζω τώρα παιχνίδια που παίζω ηλεκτρονικά, games και τέτοια. Έχει γίνει το κανάλι μου χαμός. Είναι... όχι χαμός από βίντεο. Έχει γίνει χαμός από υλικό περίεργο. Ανεβάζω βίντεο games που παίζω, αστεία με ζώα. Και αυτό που το αρχικό είχα ξεκινήσει να είναι σοβαρό, σιγά σιγά φεύγει. Αλλά εγώ θέλω να είναι και σοβαρό, ρε παιδιά. Γιατί γι' αυτό το ξεκίνησα, για να μιλάω σοβαρά. Για να μιλάω για αυτά που σκέφτομαι κτλ. Θα ήθελα να μιλήσω με αφορμή και το ξέσπασμα του Κανάκη χτες για αυτά που είπε, για τα πράγματα που σκεφτόμαστε όλοι και λέμε όλοι μέσα μας και έξω μας, στα καφενεία, στα social media, σε καφετέριες, σε μπαρ, σε παρέες, παντού, σε τηλέφωνα, όλα αυτά που σκεφτόμαστε για τα τέμπη και για τα πρωτοφανή, για την παγκόσμια δημοσιογραφία συγκάλυψη των γεγονότων, γιατί παγκόσμια, ενώ παγκόσμια στις αναπτυγμένες χώρες που υπάρχει ελευθερία του λόγου, που υπάρχει δημοκρατία και τέτοια, όχι, δεν μιλάω τώρα σε χώρες που υπάρχουν, που είναι κατά βάση απολυταρχικά, ξέρω εγώ, όπως η Νότια Κορέα, ελπίζω να τη λέω σωστά. Δηλαδή χωρίς δικτατορία, χωρίς θρησκείες που να έχουν σχέση, χώρες που έχουν θρησκεία πρώτο και τέτοια. Σε δημοκρατικές χώρες αυτό που γίνεται είναι πρωτοφανές. Είναι 2 χρόνια δεν έχει πάει καλά στη φυλακή για αυτό το έγκλημα. Εντάξει, υπάρχουν μερικοί σατυρικές εκπομπές, δεν θέλω να πω όνομα, είναι στο YouTube και κάνει τεράστια επιτυχία, που λέει ότι είναι κρατική δολοφονία. Εντάξει, δεν είναι κρατική δολοφονία, μην τα χέσουμε όλα, εντάξει, μην τα κατουρίσουμε όλα στη μούρη και πούμε ό,τι λέμε, ό,τι θέλουμε και να λέμε ό,τι θέλουμε. Είναι εγκληματική αμέλεια και πρέπει όσοι είναι υπεύθυνοι από αυτόν το πιο μικρό, τον Στασμάρχη, ή ακόμα και αυτός που ελέγχει τον Στασμάρχη, ξέρω εγώ, μέχρι αυτόν που δεν έκανε τις συμβάσεις για να φτιαχτούν τα τρένα, πολιτικός, που είναι ο κύριος Καραμανλής, που δεν έκανε αυτό το ΕΣΠΑ, πώς λέγεται, 17, δεν το έκανε. Όλοι πρέπει να πάνε φυλακή, όχι να παραιτηθούν, να πάνε φυλακή. Να παραιτηθεί ο Μητσοτάκης και να πάνε φυλακή. Και αυτό δεν γίνεται. Και όχι μόνο δεν γίνεται, βγαίνουν αυτοί που είναι υπεύθυνοι για αυτή την εγκληματική αμέλεια που κατάληξε σε θάνατο 57 ανθρώπων, να λένε στον κόσμο ότι δεν υπάρχει συγκάλυψη, ότι η δικαιοσύνη λειτουργεί κτλ. Ενώ όλοι έχουμε δει τα βίντεο με το παράνομο φορτίο να εκρύεται, να έχει μέσα ξυλόλιο και εγώ δεν ξέρω τι, και να προσπαθούν να το κρύψουν αυτό. Εν τω μεταξύ προσπαθούν να το κρύψουν. Πώς προσπαθείς να κρύψεις κάτι ενώ βλέπεις ότι στα 2 χρόνια δεν έχει πάει κανένα στη φυλακή? Ένας φίλος μου είπε θα το ξεχνάγανε, για αυτό το λόγο δεν βάλαν κανένα φυλακή. Εντάξει, θα το ξεχνάγανε, αλλά τώρα πια δεν ξεχνάμε. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το Πασόκ φανατικός, δηλαδή Δημοκρατία φανατικός. Αυτά πάνε, όπως είπε και ο φίλος μου. Και συνεχίζουν, παρόλο που ο κόσμος φωνάζει, βγαίνει στον κόσμο και θα γίνει και το μεγάλο συλλαλητήριο την 5η 28 Φεβρουαρίου. Μάλλον θα είναι από τα μεγαλύτερα συλλαλητήρια και θα πάω κι εγώ, και να πάτε όλοι και να μην κάνετε επεισόδια, να είναι ειρηνικό, αλλά να είναι το πιο μεγάλο σε πλήσο, για να πάρουν το μάθημα. Αυτό που με εκνευρίζει είναι ότι όλοι αυτοί που βγήκαν στους δρόμους και όλοι αυτοί που θα βγουν στους δρόμους είναι τρελοί. Θέλουν να ρίξουν το Μητσοτάκη, θέλουν να βγει το Πασόκ, θέλουν να βγουν το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το αφήγημα μας λένε αυτοί τώρα. Καταλάβατε? Και αυτό είναι εκνευριστικό, γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν πώς νιώθουν οι γονείς αυτών των ανθρώπων που πεθάνανε, κυρίως νέοι. Αυτό είναι το πιο τραγικό, που ήταν νέοι. Και όταν είναι νέοι, κάποιοι πεθαίνουν νέοι, δεν ξεχνιέται. Και τους βγάζουν αυτούς όλους ότι είναι κομματικοποιημένοι. Την κυρία Καρθιανού λένε ότι θέλει να κάνει κόμμα, ότι θέλει να είναι αριστερή, ότι έχει χάσει τα παιδιά, την επιμέλεια των παιδιών της και τη βγάζουν τρελή, φανατική. Δηλαδή περίμενε η κυρία Καρθιανού να πεθάνει το παιδί της για να κάνει καριέρα στο τέτοιο, στην πολιτική. Δηλαδή τόσο άκαρδα σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι και τόσο κοινικά και τόσο απάνθρωπα, χωρίς συναίσθηση. Δηλαδή δεν υπάρχει
Εγώ δεν έχω παιδιά. Εντάξει. Και να είχα παιδιά όμως πάλι δεν θα μπορούσα να νιώσω τον πόνο αυτών των ανθρώπων. Γιατί άλλο είναι να μην έχεις παιδιά καθόλου, άλλο είναι να έχεις παιδιά και άλλο είναι να έχεις παιδιά και να έχεις χάσει παιδί. Εντάξει. Το ξέρω μόνο εγκεφαλικά, δηλαδή σε λογική, με τη λογική μου, με την ενσυναίσθησή μου ότι ο χειρότερος πόνος για έναν άνθρωπο, ψυχικός, όχι σωματικός, ψυχικός είναι να χάσει το παιδί του. Δεν υπάρχει τίποτα πιο πληγωτικό, πιο τέτοιο για τον άνθρωπο. Δεν θέλει να ζήσει μετά. Δεν θέλει να ζήσει, δεν υπάρχει ζωή. Και πρέπει να τη φοβόμαστε την κυρία Καριστιανού όλοι με την καλή έννοια ότι ίσως τελικά, όπως και η μάνα του Φίσα που άλλαξε την Ελλάδα και έβαλε αυτούς τους φασίστες μέσα, και η κυρία Καριστιανού θα αλλάξει την Ελλάδα, πιστεύω. Δεν είμαι υπερβολικός, γιατί μόνο με ένα μεγάλο πόνο ενός ανθρώπου ξεκινάει πάντα η επανάσταση. Ξεκινάει η επανάσταση και συνεπέρνει και τους άλλους ανθρώπους με το συναίσθημά του. Και η κυρία Καριστιανού αυτό που κάνει είναι να μετατρέψει τον πόνο που έχει μέσα της για το παιδί του, για το παιδί που έχασε, να το μετατρέψει σε μια μεγάλη πολιτιστική αλλαγή για την Ελλάδα. Να αλλάξει επιτέλους όλο αυτό το πελατειακό κράτος, να αλλάξει όλη αυτή η τεμπελιά των δημόσιων υπαλλήλων, να αλλάξει επιτέλους ο νόμος των υπουργών που δεν έχουν ευθύνη για ό,τι γίνεται στην κοινωνία που έχει σχέση με πολιτικά, και πιστεύω ότι θα είναι μια μεγάλη αλλαγή. Έτσι θέλω να πιστεύω. Εντάξει. Πιο πολύ το πιστεύω γιατί όταν ήμασταν εμείς, τώρα είμαι 44, όταν ήμουν 24 θα το ξεχνάγαμε. Εντάξει, αλλά το θέμα τι είναι? Υπάρχουν πλέον τα social media, τα παιδιά που ήταν 24 χρονών τότε που ήμασταν εμείς που ήταν 10 χρονών, τώρα έχουν γίνει 30-40 και έχουν άλλα μυαλά, έχουν καταλάβει μερικά πράγματα. Με λίγα λόγια, έχει αλλάξει ο κόσμος, έχει αλλάξει η Ελλάδα, έχει αλλάξει η σκέψη των πολιτών της Ελλάδας. Έχουν μείνει μόνο λίγοι πια σε παλιές νοοτροπίες, και οι καινούριες νοοτροπίες που είναι εξελιγμένες και βλέπουν μπροστά και έχουν συναίσθηση και καταλαβαίνουν, γιατί πρέπει να θυμάσαι και να καταλαβαίνεις πώς είναι να χάνεις και μια μάνα, να χάνεις και ένα πατέρα, να χάνεις έναν αδερφό, να χάνεις το παιδί σου, να θυμάσαι πώς ήταν όταν ήσουν εσύ παιδί, πώς θα σώσουν. Να θυμάσαι τα παιδιά των φίλων σου, τις φίλες σου, να θυμάσαι τους φίλους σου, τις φίλες σου. Όλα αυτά πλέον έχουν μπει σε πρώτη μοίρα και τα κομματικά αυτά μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα. Και οι πολιτικοί έχουν ακόμα την νοοτροπία ότι πρώτα τα κόμματα. Δεν έχουν καταλάβει ότι ο κόσμος πλέον αρχίζει και έχει ενσυναίσθηση για πράγματα που είναι κοινωνικά, που αφορούν όλο τον κόσμο, που αφορούν τις μειονότητες, που αφορούν την ασφάλεια των πολιτών, την κοινωνική μέριμνα, ανθρώπους που είναι αδύναμους, που παίρνουν επιδόματα. Αρχίζουμε και νοιαζόμαστε για αυτούς. Και αυτά δεν έχουν κομματική ταυτότητα. Όλα είναι μόνο με συναίσθηση και με καρδιά και με αγάπη πάνε αυτά. Δεν πάνε πλέον με κομματικά. Και πολλοί πολιτικοί όχι μόνο δεν το δέχονται αυτό, θέλουν να δημιουργήσουν και την πόλωση που υπήρχε πριν 20 χρόνια, 30. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, αριστερά, δεξιά, την πόλωση αυτή, την πόλωση που κατάστρεψε την Ελλάδα. Γιατί αυτή η πόλωση κατάστρεψε την Ελλάδα. Αυτό το φανατικό κομματικό συμφέρον που κοιτούσε ο καθένας να βολευτεί στο δημόσιο. Αυτό έφερε και 50% βάζω ότι και αυτό φταίει για το δυστύχημα των τεμπών. Και η νοοτροπία του Έλληνα τον πολίτη. Εντάξει, λέμε για τους πολιτικούς, αλλά οι πολιτικοί είναι και ήταν πολίτες πριν γίνουν πολιτικοί. Άρα οι πολίτες σκέφτονται όπως οι πολιτικοί. Και αυτή η κατάσταση. Όχι εμείς τώρα, οι τωρινοί πολίτες, οι τωρινοί νέοι και τέτοια. Η παλιά νοοτροπία, ακόμα η παλιά νοοτροπία υπάρχει και βασιλεύει. Είναι λίγοι, αρχίζουν και εξαφανίζονται σιγά σιγά, αλλά ακόμα υπάρχουν αυτοί οι ανθρώποι και προσπαθούν να φέρουν πόλωση
σε μια χώρα που χρειάζεται ένωση πλέον. Πρέπει να ενωθούμε όλοι. Γιατί μπορεί να ήταν εμένα ο δικός μου αδερφός να ταξίδευε να πάει για μια δουλειά ή να δει την κοπέλα του στο τρένο και να πήγαινε, ή ο φίλος μου, ή η φίλη μου με τα παιδιά του να πήγαινε, ή η μάνα μου να πήγαινε με το τρένο. Πρέπει πλέον να σκεφτόμαστε συλλογικά την κοινωνία σαν οντότητα και όλους τους ανθρώπους μέσα σε αυτή την κοινωνία. Και όχι με το σκεπτικό τι ψηφίζει. Αφήστε τι ψηφίζει, τελείωσαν αυτά. Αυτά είναι πλέον αρχαία ελληνική τραγωδία, το τι ψηφίζει. Όλοι αυτοί που κατεβήκανε την Κυριακή πριν 2 εβδομάδες ήταν όλοι ήταν Συριζέοι και Πασοκτζίδες. Τόσοι χιλιάδες άνθρωποι. Δεν υπήρχε ένας νεοδημοκράτης να υπήρχε που ψήφισε το Μητσοτάκη και κατέβηκε γιατί θέλει δικαιοσύνη για τα τέμπη. Ένας να κατέβηκε. Αυτός είναι ο λόγος που έγινε η πορεία. Γιατί εμείς κοιτάμε το λόγο που γίνεται η πορεία και όχι για το λόγο που κατεβαίνουν οι περισσότεροι αυτόνομα. Ο λόγος ποιος ήτανε? Αυτός. Ένας υπάρχει ένας. Που δεν είναι ένας, θα ήταν χιλιάδες. Αλλά ένας να ήτανε. Αυτός είναι ο λόγος. Γι' αυτόν τον άνθρωπο θα αλλάξει, που κατέβηκε για αυτόν τον λόγο. Θυμάμαι τους αγανακτισμένους λέγανε ότι κατεβαίνανε αριστεροί, κατεβαίνανε για να ρίξουν την κυβέρνηση και τέτοια στους αγανακτισμένους. Και ακόμα το λένε ότι οι αγανακτισμένοι καταστρέψαν την Ελλάδα. Το θέμα τι είναι? Στους αγανακτισμένους, εντάξει, το παραδέχομαι ότι κατέβηκα πολύ για πολιτικούς σκοπούς και κομματικούς μικροσκοπούς. Αλλά εγώ δεν κατέβηκα για αυτόν τον λόγο. Άρα για αυτόν τον λόγο έγινε. Για το δικό μου λόγο έγινε. Ότι ήθελα ψωμί, ελευθερία, παιδεία. Αυτό. Εντάξει. Γι' αυτό μην μάθατε όταν σας λένε ο κάθε Γεωργιάδης και ο κάθε Βορύδης ότι στις πορείες κατεβαίνουν. Μέχρι και ακροδεξιούς είπαν ότι κατεβήκανε. Και μέχρι και ακροαριστερούς, ακροδεξιούς κατεβήκανε. Δεν κατέβηκε ένας νορμάλ άνθρωπος που έχει παιδιά και πονάει. Δεν κατέβηκε κανένας νορμάλ άνθρωπος. Όλοι και οι τραγουδιστές, όλοι που κάνανε συναυλίες σε όλο τον κόσμο και τραγουδήσανε και αυτά, όλοι κατεβήκανε για πολιτικούς σκοπούς. Για να ρίξουν το Μητσοτάκη. Αυτό έχουν το σκοπό, να ρίξουν το Μητσοτάκη. Δεν είναι για τα τέμπη, για αυτό που έγινε. Δηλαδή, άμα δεν είχαν γίνει τα τέμπη, πάλι θα κάναμε συναυλία, πάλι θα κάνανε συγκέντρωση κάτω. Πορεία. Για κάποιο άλλο λόγο. Επειδή ακριβένει ο καφές, ξέρω. Όχι, δεν θα κάναμε καμία πορεία. Δεν θα γινόταν όλα αυτά που γίνονται τώρα. Δεν θα νευρίαζε ο κόσμος. Δεν θα ουρλιαδέτσι ο Κανάκης. Δεν θα γινόταν τίποτα από αυτά. Έγινε εγκληματική αμέλεια που σκοτώθηκαν 57 ανθρώποι και φταίνε πολιτικοί σε δημόσιες υπηρεσίες ανθρώποι. Όλοι όσοι είχαν τη δύναμη να το αποστρέψουν αυτό, που δεν είναι ένας όμως στα σπάχης, είναι καμιά δεκαριά, μπορεί και 20 άνθρωποι που έχουν την ευθύνη. Όλοι αυτοί, οι μισοί να παραιτηθούν και οι μισοί, αυτοί που έχουν πιο πολύ ευθύνη, να πάνε φυλακή. Δεν γίνεται πλέον να δούμε σε μια ευρωπαϊκή χώρα που σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, άμα είχε γίνει αυτό, θα είχαν πάει φυλακή οι μισοί και οι άλλοι μισοί θα είχαν παραιτηθεί, θα είχε πέσει η κυβέρνηση. Και εδώ πέρα να βγαίνουν και να βρίζουν το λαό που κατεβαίνει. Δηλαδή, πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Να βρίζουν το λαό που κατεβαίνει κάτω, επειδή θέλει δικαιοσύνη για τα τέμπη. Η ίδια η κυβέρνηση. Και προσπαθεί να φέρει διχόνοια και προσπαθεί με τα λόγια που βγαίνουν στην τηλεόραση να κάνουν τον κόσμο ώστε να κάνει επεισόδια για να χαλάσει η ειρηνική διαδήλωση. Πιστεύω άμα δεν γίνουν επεισόδια και κατεβούν αυτοί που νομίζω ότι θα κατεβούν σε αριθμούς, θα είναι μια από τις μεγαλύτερες διαδηλώσεις που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα και μπορεί να αλλάξει αυτόν τον τόπο. Μπορεί να δούμε πολύ σοβαρές και μεγάλες αλλαγές. Δηλαδή, ρωτήσανε τον Γεωργιάδη, υπάρχει πολιτική ευθύνη? Όχι, λέει, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει πολιτική ευθύνη. Δηλαδή, οι πολιτικοί τι δουλειά κάνουν ακριβώς? Αυτό δεν έχω καταλάβει. Το είπε και ο Κανάκης και με πρόλαβε. Ήθελα να το κάνω κι εγώ αυτό στο τέτοιο, όταν το άκουσα. Που το έλεγε live, το άκουσα. Και ήθελα εκείνη τη στιγμή να κάνω το βίντεο, αλλά ο Κανάκης με πρόλαβε και τα είπε. Δεν υπάρχει πολιτική ευθύνη. Δηλαδή, πολιτική τι είναι? Δεν κατάλαβα. Πάνε, τους ψηφίζουμε και γίνονται υπουργοί για σε κάποια τέτοια, μεταφορών, εξωτερικών και τέτοια. Και τι κάνουν εκεί? Δηλαδή, αναλαμβάνουν ευθύνες και άμα κάνουν λάθος στις ευθύνες που έχουν αναλάβει, δεν φταίνε αυτοί, αλλά φταίνε κάποιοι άλλοι. Ποιοι φταίνε? Εσύ είσαι το αφεντικό. Εσύ είσαι το μεγαλύτερο αφεντικό. Ελέγχεις τη χώρα, ελέγχεις την ασφάλεια της χώρας, τις δαπάνες, τον τουρισμό, ελέγχεις τα σχολεία, τα νοσοκομεία. Ποιος έχει για όλες αυτές τις ευθύνες άμα δεν τις έχει πολιτικός? Άμα πάει κάτι στραβά σε όλα αυτά, ένας πολιτικός φταίει, δεν φταίει ένας άλλος που είναι πιο κάτω από σένα. Όταν αποτυχαίνει ένα νοσοκομείο να σώσει ανθρώπους,
πυροσβεστική να σώσει ανθρώπους, γιατί δεν υπάρχουν οι υποδομές. Δεν φταίει η πυροσβεστική και το νοσοκομείο. Οι πολιτικοί φταίνε που δεν έχουν δώσει τα κατάλληλα εργαλεία στους ανθρώπους να δουλέψουν. Δηλαδή, άμα ο άλλος δεν έχει νηστέρι να ανοίξει την καρδιά του αλουνού, δεν έχει νηστέρι στο νοσοκομείο του, θα πούμε στον γιατρό ότι φταίει αυτός που δεν πήρε ένα νηστέρι από ένα περίπτερο για να ανοίξει το. Όχι! Φταίει ο πολιτικός που δεν έφερε το νηστέρι στο γιατρό. Έτσι. Αυτή είναι η ευθύνη των πολιτών, των πολιτικών. Και ο κάθε πολιτικός έχει διαφορετική ευθύνη σε διαφορετικό τομέα. Και όταν πηγαίνει στον τομέα αυτό γίνει κάτι, φταίει αυτόματα ο πολιτικός. Κατευθείαν. Και ο άλλος να φταίει είναι σαν το καπετάνιο που φεύγει τελευταίος πάντα από το πτυλίο και έχει ευθύνη αυτός για όλους. Και να μην έχει ευθύνη ο πολιτικός. Σε όλες τις χώρες του κόσμου παραιτούνται από ευεξία. Και να μην φταίει. Μόνο και μόνο επειδή δεν είχε προνοήσει ότι μπορεί να γίνει αυτό. Και εμείς εδώ πέρα συζητάμε για νεοδημοκράτες και ΣΥΡΙΖΑ και. Δηλαδή, όλοι όσοι πεθάνανε και οι 57 ανθρώποι που πεθάνανε στο τέτοιο ήταν αριστεροί ΣΥΡΙΖΑ. Και οι 57 συγγενείς είναι αριστεροί ΣΥΡΙΖΑ και κατεβαίνουν και για τη διαδήλωση όλοι ενωμένοι, παρόλο που είχαν τσακωθεί, τα έχουν βρει τώρα μεταξύ τους και όλοι, και κατεβαίνουν ενωμένοι για να βρεθεί δικαιοσύνη για τα παιδιά και για τους ανθρώπους τους που χάσανε και απαιτούν να πάνε φυλακή κάποιοι που φταίνε και κατεβαίνουν για αυτό το λόγο στη διαδήλωση και η πολιτική, η κυβέρνηση που έχει ευθύνη για αυτό το γεγονός λέει ότι όλοι αυτοί είναι αριστεροί, δεξιοί, ότι θέλουν να κατεβούν στην πολιτική, ότι έχουν οικονομικό συμφέρον και θέλουν να πάρουν αποζημίωση γιατί άμα δικαιωθούν θα πάρουν εκατομμύρια και άμα δεν δικαιωθούν θα πάρουν 100.000 και ότι μερικοί είναι τρελοί, άλλοι χάσανε την επιμέλεια των παιδιών τους, άλλοι δεν μιλάγανε με τα παιδιά τους και σε ένα σώρο βρώμες ώστε να μαυρώσουν το γεγονός όλο αυτό μετατέμπει για να ξεχαστεί. Στο τέλος θα μας πούνε δεν υπήρχαν 57 άνθρωποι που πεθάνανε. Τους έχω ικανούς. Και αυτό που λένε οι περισσότεροι στη δικαιοσύνη, εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, να έχουμε εμπιστοσύνη και αυτά. Πώς να έχεις στη δικαιοσύνη εμπιστοσύνη που τόσα χρόνια βλέπεις ανθρώπους, βιαστές, δολοφόνους, παιδεραστές, ανθρώποι που κλέψανε δημόσιο χρήμα με σκάνδαλα, με Νοβάρτις, με υποβρύχια, με το χρηματιστήριο, με το μάτι που έγινε και με όλα αυτά που δεν πήγε κανένας φυλακή. Πώς θα έχεις εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη? Να έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Εγώ δεν έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Το ξέρω ότι αυτό που λέω μπορεί να φανεί σε πολλούς απαγοητευτικό ίσως, αλλά δεν έχω εμπιστοσύνη. Η δικαιοσύνη νομίζω θα κάνει το έργο της μόνο επί τον πίεση των διαδηλώσεων. Τότε ίσως λειτουργήσει επιτέλους σωστά. Εγώ πιστεύω ότι άμα δεν γινώνουν διαδηλώσεις και δεν κατεβεί ο κόσμος κάτω και δεν φωνάζουν και αφήσουν το θέμα να ξεχαστεί από ειδήσεις, από σατυρικές εκπομπές. Καλά, οι ειδήσεις το ξεχνάνε επίτηδες. Αλλά άμα το αφήσουν, άμα δεν κάνουμε διαδηλώσεις, άμα οι σατυρικές εκπομπές όπως το Ράδιο Αρβίλα Λαδόπουλος, Ελληνοφρένεια, Δαραλίκας κτλ. Δεν μιλάνε για αυτό το θέμα, το αφήσουν. Πιστεύω ότι θα πάει καλά στη φυλακή. Το πιστεύω ακράδαντα. Γι' αυτό δεν έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη ότι θα λειτουργήσει μόνο υποπίεση. Από ανθρώπους που μιλάνε μέσα από τα μέσα. Όπως ο Κανάκης που είχε τα κότσια μέσα από τα μέσα. Τα συστημικά αυτά μέσα. Μέσα από ένα συστημικό μέσο. Να βρίζει το συστημικό μέσο και να λέει τις αλήθειες. Μόνο με τέτοιες κινήσεις ανθρώπων και με διαδηλώσεις μαζικές η δικαιοσύνη θα πάρει μπρος και θα κάνει τη δουλειά της. Και άμα την κάνει αυτή η δικαιοσύνη τη δουλειά της αυτή τη φορά σωστά σε αυτό το θέμα, πιστεύω θα αρχίσει τουλάχιστον να αλλάζει η Ελλάδα. Δεν θα είναι όπως παλιά. Δυστυχώς και στη δικαιοσύνη δεν έχουν έρθει ακόμα οι 30'ριδες, οι 40'ριδες. Είναι ακόμα και εκεί οι παλιών αρχών γέροι άνθρωποι που κοιτάνε μόνο τον κόλο τους και τα συμφέροντά τους και τα κομματικά τους μικροσυμφέροντα. Και το θέμα τι είναι, ότι με όλα αυτά που γίνονται δεν βγαίνουν να πούνε μια καλή κουβέντα. Δηλαδή έχει μειωθεί τόσο πολύ η εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση που έχει κατεβεί δεν ξέρω και εγώ πόσο σε 100 τώρα πια η εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Ακόμα απευθύνονται σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί είναι λίγοι πια. Τι απευθύνεσαι σε αυτούς? Δεν έχεις καταλάβει τι λες. Βγαίνεις και λες
δεν υπάρχει συγκάλυψη, ότι η δικαιοσύνη λειτουργεί και ότι δεν υπήρχαν έφλεκτα υλικά, παράνομο φορτίο, ότι οι κάμερες δείχνουν βλακίες και τέτοια. Δεν βλέπεις ότι κοροϊδεύεις τον κόσμο, ότι ο κόσμος το έχει καταλάβει και εσύ επιμένεις ακόμα να μιλάς με αυτόν τον τρόπο και να περνάς τον κόσμο για ηλίθιο. Να απευθύνεσαι, να λες, εντωμεταξύ, να λες, ο Γεωργιάδης να λέει σε όλους τους νεοδημοκράτες από το να αντιδράσουν με οργή σε όσους λένε ότι υπάρχει συγκάλυψη. Δηλαδή θέλει να ξεκινήσει εμφύλιο. Και δεν καταλαβαίνει ότι όταν λέει τους νεοδημοκράτες, μέσα υπάρχουν και νεοδημοκράτες που τους βρίζουν πια, που δεν τους εμπιστεύονται. Δεν το καταλαβαίνει αυτό, το νους του δεν δέχεται ότι οι νεοδημοκράτες έχουν φύγει πλέον και δεν εμπιστεύεται την κυβέρνηση και δεν θα τους ψηφίσει λόγω των τεμπών. Δεν το καταλαβαίνουν αυτό, ότι έχουν φύγει από αυτό το λόγο. Νομίζουν ότι είναι ακόμα 41% και μιλάνε σε αυτούς. Ενώ κανονικά πρέπει να μιλάνε για τους ανθρώπους που έχασαν τις οικογένειες, ότι θα βρεθεί λύση και ότι θα πάρουν αποζημιώσεις και ότι όλα θα πάνε σωστά και ότι η κυβέρνηση θα κάνει αυτό που πρέπει. Τώρα είναι αργά βέβαια να κάνει η κυβέρνηση αυτό που πρέπει, έχει περάσει ο χρόνος. Όλα αυτά έπρεπε να γίνουν εκείνη τη στιγμή, να παραιτηθούν φυλακές όλα εκείνη τη στιγμή. Τώρα τι να γίνει, ποιος θα παραιτήσει? Είναι αργά πια να παραιτήσουν, τουλάχιστον να πάνε κάποιοι φυλακοί. Τέλος πάντων, μπερδεμένα τα είπα πάλι γιατί τα podcast χωρίς σελάριο τα λέω. Αυτά ήθελα να σας πω την Παρασκευή 28 όλοι στους δρόμους. Αυτά τα λέμε.